Ωραία. Μπορούμε αυτή τη στιγμή τώρα να πάμε εδώ που λέει simulation, το εργαλείο το έχει εισάγει και εισάγουμε ως entity το toolpath. Οπότε τώρα ο ρομποτικός βραχίωνας είναι διατεθειμένος να τρέξει. Ωστόσο, θα πρέπει να ορίσουμε κάποια πράγματα στο ρομπότ και αυτά είναι τον προσανατολισμό του ρομπότ, δηλαδή τη θέση την οποία θα έχει το ρομπότ. Αυτή τη στιγμή βλέπουμε ότι ο ρομποτικός βραχίωνας βρίσκεται σε μια δυσμενή θέση, όπου τρεις άξονες ακουμπάνε αυτή τη στιγμή μεταξύ τους. Αυτό για να το αποφύγουμε, θα πρέπει να επιλέξουμε κάποιον άλλον προσανατολισμό του ρομποτικού βραχίωνα. Ξεκλειδώνουμε τον προσανατολισμό και επιλέγουμε να αποφύγει τα singularities, δηλαδή τις ιδιόμορφες διατάξεις, και δίνουμε μια μικρή ανοχή, ας πούμε, στις δύο μοίρες. Οπότε, έχοντας επιλέξει πλέον αυτόν τον αλγόριθμο, μπορούμε να φέρουμε το βραχίωνα σε μια άλλη θέση. Επιλέγουμε το toolpath μας, επιλέγουμε τον αλγόριθμό μας και πάμε να ξεκινήσουμε το simulation να δούμε τις κινήσεις του βραχίωνα. Βλέπουμε ότι το simulation δεν είναι και πολύ καλό. Ο βραχίωνας κοπανάει. Θα πρέπει να ορίσουμε κάποια νέα θέση, κάποια νέα καλύτερη θέση. Τώρα παρατηρούμε ότι η κατεργασία πραγματοποιείται κάπως καλύτερα. Παρ' όλα αυτά υπάρχουν αρκετές δυσμενείς κινήσεις. Ο βραχίωνας κοπανάει. Άμα είχαμε βάλει πιο μακριά το τεμάχιο, θα ήταν καλύτερα. Θα ήταν πολύ καλύτερα και αυτό μας βοηθάει πάρα πολύ. Δηλαδή, αν ήταν το τεμάχιο πιο μακριά, σίγουρα θα μπορούσαμε να αποφύγουμε αυτές τις διατάξεις του ρομποτικού βραχίωνα, αυτές τις θέσεις του ρομποτικού βραχίωνα, όπου είναι δυσμενείς. Παρατηρούμε ότι κοκκινίζει γιατί αυτή τη στιγμή ο βραχίωνας κοπανάει, δηλαδή έχουμε collisions. Η κατεργασία αυτή δεν γίνεται να πραγματοποιηθεί. Να δοκιμάσουμε κάποιες μοίρες, θέσεις του ρομποτικού βραχίωνα, ώστε να προσπαθήσουμε να αποφύγουμε τις δυσμενείς αυτές κινήσεις. Κάπως καλύτερα, αλλά ο προσανατολισμός εξακολουθεί να μην είναι καλός. Σταματάμε το simulation και θα ορίσουμε πιο πολλές μοίρες. Ας ορίσουμε στις 30 μοίρες. Πατάμε home position και ξεκινάμε. Παρατηρούμε ότι κοκκινίζει γιατί αυτή τη στιγμή ο βραχίωνας κοπανάει, δηλαδή έχουμε collisions. Οπότε το μόνο που απομένει να κάνουμε είναι να μεταφέρουμε πιο μακριά το τεμάχιο. Για να μεταφέρουμε τώρα πιο μακριά το τεμάχιο, απενεργοποιούμε το toolpath. Ας το κλείσουμε να μην φαίνεται. Ας κλείσουμε και το block. Πάμε settings. Πατάμε ανανέωση και πάμε εδώ στο block και κλείνουμε το draw. OK. Και πάμε να δοκιμάσουμε να μεταφέρουμε πιο μακριά το τεμάχιο. Επιλέγοντας πάλι το πλέγμα. Δοκίμασε να το κάνεις με το transform, μέσω χυψή. Καλή ιδέα, Σταμάτη. Καλή ιδέα. Γιατί αυτή τη στιγμή, επειδή έχουμε ήδη εισάγει toolpath και έχουμε δημιουργήσει ήδη την κατεργασία μέχρι ένα σημείο, δυσκολεύεται να μας δημιουργήσει το πλέγμα. Δεν μας αφήνει να δημιουργήσουμε το πλέγμα. Αλλά μπορούμε να κάνουμε transform, ακριβώς όπως είπες. Ωστόσο, θα πρέπει να ξέρουμε πόσο κάνουμε transform για να γνωρίζουμε πού ακριβώς βρίσκεται στον χώρο το τεμάχιο. Πάμε να κάνουμε transform. Επιλέγουμε το μοντέλο, edit και transform. Οπότε, κατά τον άξονα, ας πούμε κατά τον άξονα ψ, θα το μετακινήσουμε 10. Ας πούμε λίγο περισσότερο. Πώς σου φαίνεται εκεί? Λίγο ακόμα. Εκεί νομίζω είναι μια χαρά. Τέλεια, super. Οπότε τώρα πάμε να το ορίσουμε work plane ξανά. Επιλέγουμε το τεμάχιο, create bottom of selection. Για να γνωρίζουμε πού ξεκινάει να τέμνει την επιφάνεια του δαπέδιου, καθαρά για να έχουμε παραπάνω πληροφορίες δηλαδή. Και
το pop selection. Τα δύο αυτά δεν θα μας χρειαστούν. Κάνουμε activate το άλλο. Επειδή το χρησιμοποιεί το toolpath, αυτή τη στιγμή θα πρέπει να διαγράψουμε το ήδη υπάρχον toolpath. Το toolpath δεν μετακινείται. Όταν μετακινήσαμε το μοντέλο, το toolpath δεν μετακινείται. Συνεχίζει να μένει στο χώρο πίσω. Δηλαδή το toolpath υπολογίζεται με βάση το μοντέλο, αλλά υπολογίζεται στο χώρο και παραμένει στο χώρο. Οπότε πρέπει να διαγράψουμε το toolpath προκειμένου να μπορέσουμε να το ξαναδημιουργήσουμε. Το workplay. Ωραία. Το κάνουμε activate. Και πάμε. Επιλέγουμε toolpath, ξεχώντρισμα. Βλέπουμε ότι η θέση του βραχιώνα είναι και πολύ καλύτερη τώρα. Ξεκινάει από το start η κατεργασία, το νέο start πλέον και ορίζουμε ένα καινούριο block. Είναι το ίδιο block που είχαμε και πριν, μεταφέρθηκε όμως μαζί με το μοντέλο. Το εργαλείο που είχαμε και πριν. Πολύ σημαντικό είναι ότι δεν πειράζουμε κάτι στο machine tool. Και επιλέγουμε τις 8.000 στροφές του spindle μας, calculate. Υπολογίζουμε το νέο toolpath μας. Και αυτό είναι το νέο toolpath. Επιλέγουμε έναν απλούστερο αλγόριθμο. Το λέω να σας το βάλουμε στη μία μοίρα. Και προχωράμε. Πάμε simulation, επιλέγουμε το toolpath και ξεκινάμε να δούμε την κατεργασία μας. Παρατηρούμε ότι η κατεργασία είναι πολύ πιο εύκολη και δεν έχουμε δυσμενές θέσεις του ρομποτικού βραχίωνα. Δεν έχουμε singularities. Να σημειωθεί ότι το PowerMill, όπως και τα περισσότερα προγράμματα CAM για ρομποτικούς βραχίονες, χρησιμοποιούν την αντίστροφη κινηματική. Με βάση το toolpath, τα σημεία που θέλουμε να πάει, κάνουν αντίστροφη κινηματική και υπολογίζουν τις θέσεις, τις ταχύτητες του κάθε άξονα και την τροχιά του ρομποτικού βραχίωνα μέσω ψευδοανάστροφου πίνακα της Ιακωβιανής. Ψευδοανάστροφο Ιακωβιανού πίνακα μπορεί να το πει κανείς. Δηλαδή χρησιμοποιούν την Ιακωβιανή μέθοδο. Βλέπουμε ότι το simulation δεν έχει κάποιο error και δεν έχει κοπανίσει ο ρομποτικός βραχίωνας. Δεν έχουμε δηλαδή κάποιες θέσεις στις οποίες δεν μπορεί να πάει. Οπότε πατάμε stop. Και τώρα για να κάνουμε το βραχίωνο να έρθει σε πιο δύσκολες θέσεις, γιατί αυτή τη στιγμή ο άξονας μπει και εσύ κρατάτε σταθερός, ας δοκιμάσουμε να πάρουμε λίγο πιο δύσκολες, πιο ιδιόμορφες θέσεις, χρησιμοποιώντας εδώ άλλον αλγόριθμο διάταξης. Ας του ορίσουμε 30 μοίρες. Πάμε στην αρχική θέση και ξεκινάει το simulation. Μου φαίνεται έτσι δυσκολεύεται. Η κατεργασία γίνεται πολύ πιο δύσκολη με αυτόν τον τρόπο. Οπότε, κάτσε να χρησιμοποιήσουμε κάποιον άλλον αλγόριθμο. Καλύτερα να το κρατήσουμε απλό. Τι λες, Σταμάτη? Ναι, καλύτερα. Και αυτός ο αλγόριθμος δείχνει να μπερδεύεται. Ας χρησιμοποιήσουμε έναν απλό αλγόριθμο. Το πιο απλό, όπως χρησιμοποιήσαμε και πριν. Το simulation βλέπουμε ότι δεν έχει κάποιο error.